Στο προηγούμενο βίντεο ξεκινήσαμε με την προεργασία του προφυλακτήρα όπου στοκάραμε και ασταρώσαμε και στη συνέχεια βάψαμε με μαύρο ματ σπρέι κάποια διακοσμητικά του προφυλακτήρα. Και σε αυτό το βίντεο θα συνεχίσω με το να βάψω τα πράγματα που είχαμε ετοιμάσει στο προηγούμενο βίντεο και κάποια ακόμα πράγματα τα οποία είχα κάνει την προετοιμασία πιο παλιά εγώ, και θα βάλουμε και κάποια πραγματάκια μέσα στο σαλόνι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Και αφού κάναμε αυτή την αλλαγή με τα αυτοκίνητα, ώρα να ξεκινήσουμε. Και βλέπουμε εδώ τον προφυλακτήρα, έχει βαφτεί. Σε γενικά πλαίσια είναι μια χαρά. Έχει μπει και αρκετά βέβαια. Και εδώ τα πλαστικά. Εδώ ο Νίκος έβαλε το φανάρι, πρόχειρα βέβαια, και το λασάκι. Και ετοιμάζουμε τώρα να βάλουμε την κονσόλα που βάλαμε μια οθόνη μέσα. Νίκο, για άνοιξε τα alarm να δούμε τα φλασάκια. Ωραίο.
Μ' αρέσει το LED. Και τα φώτα πινακίδας. Και τα φώτα πινακίδας, για να τα δούμε. Και τα όχι. Φώτα πινακίδας, έτοιμα. Ανάβει και το ομίχλης, ενώ πριν δεν άναβε. Τι έχουμε μες στο πορτμπαγκάζ πίσω ρε εσύ? Έχουμε κάτι πράγματα. Ποντικίσια. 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 Αυτά είναι λογικά για μελλοντικό βίντεο. Αυτά είναι για λίγο πιο μετά. Ας δούμε πρώτα το ότι όλα μας θα δουλεύουν και όλα είναι όπως πρέπει. Και μετά από εκεί και πέρα θα δούμε και τα υπόλοιπα. Το τι θα μπουν για να κάνουν αυτό το αυτοκινητάκι. Η καλωδίωση, sorry που σε διακόπτω, η καλωδίωση είναι μέσα στον BMW, κάτσε πρέπει να πάω να τη φέρω. Ένα διάλειμμα για ένα KitKat. Πέφτει και διαφήμιση. Ναι, είναι χορηγούμενο παιδιά. Και βάλαμε λίγο τον προφυλακτήρα πάνω για να δούμε πως κάθεται. Δεν έχουν βίδο αυτά τα πράγματα βέβαια, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο πιστεύω. Νίκο, για πες πως σου φαίνεται. Καθαμένος σαμουράς θα σηκωθεί. Δεν θέλει να το βάλει κάτω. Πιστεύω είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Και βιδώσαμε τον προφυλακτήρα εντελώς. Έχει δείξει λίγο αυτοκίνητο. Βέβαια η μάσκα είναι ξέμπαρκη και το άλλο το κομμάτι σαν τόξο που είναι δεν το βάλαμε ακόμα γιατί τα φανάρια θα αλλάχτουν. Περιμένουμε να έρθουν. Για πες την άποψη σου Νίκο, πώς θα πάμε? Θα πάμε όλα ίσα. Όσο γίνουν πολλά.
Έτοιμος και ο καθρέφτης. Έλα Νικό, έτοιμος ο καθρέφτης. Μπήκαμε. Μπήκαμε, ναι. Τέλεια. Φτιάξαμε όλα. Άρα αυτό το καθρέφτη. Ωραία, βλέπουμε πίσω. Υπέροχα. Μπήκε η οθόνη, άναψε. Για να δούμε από δίπλα. Ωραία. Μπόμπα. Μπόμπα το μοτόρ. Όταν την είχα εγώ στον BMW έκανε βόλτες. Λακκούβα μπαπ κάτω γιατί δεν είχαμε βάση. Δεν μπαίνει, όπως και να έχει. Παίζει μια χαρά. Έχει και ωραία ηχεία. Όχι, cruise control εντάξει, Ποιο? άστο, δεν θα παίξει ποτέ. Το cruise control θέλει προγραμματισμό από όσο ξέρω, πρέπει να πάει στην Peugeot. Από ό,τι είχα διαβάσει, τώρα δεν είμαι σίγουρος. 26 έχουμε, σιγά μην τα πάω στην Peugeot. Για να δούμε το μέμο. Βάλαμε χειριστήριο για το CD player. Για το, τέλος πάντων, για να παίζει από το τιμόνι, να μην Δεν θα πιάνει πιάσει, την οθόνη. δεν πιάνει. Δεν θα πιάσει. Δεν θα πιάσει. Το cruise σίγουρα. Το cruise σίγουρα δεν θα πιάσει. Αλλά ούτε... Για να δες για το μέμο. Μπα, Καλά, έχω δεν άνοιξε οθόνη. Α, τόσο καλά. Που έχουμε και οθόνη, πάλι καλά είμαστε. Και πιάνει το cruise control, λέει. Μπα, το περίμενα. Δεν πειράζει. Σε μικρό εγώ την άλλη. Το ίντερνετ θα κάνει καλά. Ναι. Έχουμε βρει άλλα κι άλλα αυτό. Δεν πειράζει. Βάλαμε και αυτά εδώ. Ο καθρέφτης έχει κάτσει και πάτησε. Ήταν κάπου τέλα φλάσσα. Ναι, το σπάσαμε το φλάσ, το παλιό. Ο καθρέφτης έκατσε πάρα πολύ ωραία και ο προφυλακτήρας επίσης. Θα κλείσουμε εδώ και το δεύτερο μας βίντεο. Έχουν μείνει λίγα πράγματα για το Peugeot, κυρίως τα φανάρια περιμένουμε για να κλείσουμε τη μούρη και τα φτερά, τα οποία πρέπει να βγάλω καινούριο χρώμα γιατί δεν έφτασε, αυτό είχα λίγο χρώμα, και το αμάξι είναι σχεδόν έτοιμο. Μείνετε συντονισμένοι για τη συνέχεια και για να δούμε και το αυτοκίνητο στον δρόμο έξω, να δούμε πώς πηγαίνει.